Με τα 53 εκατομμύρια ευρώ που διεκδίκησε η Ελλάδα από την Ευρωπαϊκή Ένωση για 3 χρόνια και για 700 υπαλλήλους, ξεκίνησε η λειτουργία των περισσότερων από τα 250 συνολικά κέντρα κοινότητας σε όλη τη χώρα. Εξηγώντας τι είναι τα κέντρα κοινότητας, η αναπληρώτρια Υπουργός Κοινωνικής Αλληλεγγύης, Θεανό Φωτίου, ανέφερε ότι όλες οι παροχές και τα επιδόματα θα βρίσκονται σε 3 Μητρώα δεδομένων μέσα στο πληροφοριακό σύστημα που θα έχουν τα συγκεκριμένα κέντρα ανά τη χώρα. Στο 1ο Μητρώο είναι ηλεκτρονικά καταχωρημένοι όλοι οι και το σύστημα εμπλουτίζεται συνεχώς. Εκείνο που χρειάζεται να έχει μαζί του ο πολίτης που θέλει να εξυπηρετηθεί είναι το αφημί ή το άμκα του και με αυτά θα εμφανίζονται στον υπάλληλο που είναι εντεταλμένος με όρους προσωπικών δεδομένων όλα του τα στοιχεία online. Ο υπάλληλος θα ανακοινώνει στον πολίτη αν θα παίρνει το επίδομα κοινωνικής αλληλεγγύης, ενώ θα τον καθοδηγεί και για τις επόμενες κινήσεις του. Όπως είπε η κυρία Φωτίου, ευελπιστεί ότι μέχρι τα τέλη του χρόνου το σύστημα αυτό θα δουλεύει καλά, αφού τώρα ξεκινάει και δοκιμάζεται. Το κέντρο κοινότητας είναι μια καινούρια δομή που έχει δημιουργηθεί σε όλη την Ελλάδα, σε όλους τους δήμους και τους μικρότερους ακόμη. Και έχει προσληφθεί προσωπικό εξειδικευμένο, κοινωνική λειτουργή, ψυχολόγοι και διαμεσολαβητές όπου υπάρχει παράρτημα Ρωμά όπως στην πόλη μας, για να εξυπηρετούν τους ωφελούμενους των κοινωνικών υπηρεσιών. Κάτι σαν ΚΕΠ πρόνοιας τα έχει ονομάσει το Υπουργείο και στην πραγματικότητα έτσι είναι. Στο 2ο Μητρώο είναι όλες οι υπηρεσίες που μπορεί να παρέχει στον ωφελούμενο το κράτος και το 3ο Μητρώο είναι όλα τα προγράμματα που τρέχουν είτε μέσω ΕΣΠΑ είτε από κρατικά. Επίσης το σύστημα είναι γεωπληροφοριακό. Όλα αυτά υπόκεινται στη νέα Διεύθυνση Εθνικού Μηχανισμού Παρακολούθησης των Πολιτικών Κοινωνικής Ένταξης και Συνοχής που έχει φτιαχτεί στο Υπουργείο. Έτσι όλα θα περνούν στην ειδική πλατφόρμα στο Υπουργείο ώστε να εποπτεύεται το σύστημα κεντρικά, αλλά θα υπάρχει και ένα παρατηρητήριο σε κάθε περιφέρεια. Στο κέντρο κοινότητας που λειτουργεί στο Δήμο Αλεξανδρούπολης με την ευθύνη του Πολυκοινωνικού στην Καρτάλη 2, αλλά και εδώ στο κτίριο του ΚΑΠΗ, όπου στεγάζεται η κοινωνική υπηρεσία, μπορούν να προσέρχονται όσοι πολίτες θέλουν να πάρουν πληροφορίες για κοινωνικά προγράμματα, αλλά και όσοι χρειάζονται την βοήθεια. Το κέντρο κοινότητας μπορεί να κάνει παραπομπή σε υπηρεσίες, διασύνδεση δηλαδή, αλλά και να εξυπηρετεί το ίδιο με τις ειδικότητες που έχει τους πολίτες. Το παράρτημα Ρωμά θα λειτουργεί στην Καρτάλη 2, στο κτίριο του Πολυκοινωνικού και θα εξυπηρετεί τους συμπολίτες μας μουσουλμάνους για οποιοδήποτε πρόβλημα υπάρχει κοινωνικής υφής.